Αγαπητοί αδελφοί και πατέρες, σήμερα η μέρα μας είναι πολύ ευφρόσινη και ευλογημένη ημέρα. Αύριο, όπως γνωρίζετε, θα τελέσουμε το μνημόσυνο του μακαριστού Ιεραποστόλου του Ζαΐρ πατρός Κοσμά Γρηγοριάτου. Καλέσαμε από τα πέρατα της γης Ιεραποστόλους αρχιερείς να συλλειτουργήσουν, να βρεθούν κοντά μας και με τον τρόπο αυτό να τιμήσουμε όσο πιο επίσημα μπορούσαμε τον Πατέρα Κοσμά. Δοξάζουμε τον Κύριο και Θεό μας που στο κάλεσμα αυτό του Ιεραποστολικού Συνδέσμου έφτασαν αρχιερείς από την Κορέα, το Χονγκ Κονγκ, το Μεξικό, την Αίγυπτο, το Κολουέζι, την Τρίπολη, από δε την Ελλαδική Εκκλησία. Κοντά μας έχουμε τους αρχιερείς Φλωρίνης, κύριο Θεόκλητο, Εδέσης, τον κύριο Ιωήλ, Ξάνθης, Παντελεήμων και τον Σισανίου και Αισιατίστης, κύριο Παύλο. Ευχαριστίες όμως οφείλουμε και στον οικείο ποιμενάρχη μας, τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη κύριο Βαρνάβα, ο οποίος σε συνεργασία με το σύνδεσμό μας θα τελέσει το συλλήτουργο αυτό το αρχιερατικό. Κάνουμε έκκληση στην αγάπη σας. Αύριο Κυριακή, 25 του μηνός, να έρθετε κοντά μας, να έρθετε να συμπροσευχηθείτε μαζί μας στον Ιερό Ναό, τον Καθεδρικό Ναό της Μητροπόλεως μας, τον Τιμίου Προδρόμου στη Νεάπολη. Είναι το ελάχιστο που μπορούμε να κάνουμε για τον μάρτυρα της Αφρικής, τον Πατέρα Κοσμά, τον Ιεραπόστολο που έθεσε τα θεμέλια μιας εκκλησίας στο Νότιο Κονγκό, τον Ιεραπόστολο που έδωσε ψυχή και σώμα για να θεμελιωθεί η Ορθοδοξία. Και σήμερα η Εκκλησία του Κονγκό είναι, μπορούμε να πούμε, η μεγαλύτερη ιεραποστολική έπαλξη. Εκατοντάδες ενορίες έχουν αναπτυχθεί. Σχολεία, γυμνάσια, ιδρύματα που ο σύνδεσμός μας στηρίζει οικονομικά. Εκπροσωπώντας τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Νεαπόλεως και Σταυροπόλεως κύριο Βαρνάβα, μεταφέρω τις πατρικές ευχές και ευλογίες του προς τον Πρόεδρο και τα μέλη του Αποστολικού Συνδέσμου Άγιος Κοσμάς ο Ετωλός, και αισθάνεται ο ίδιος ιδιαίτερα υπερήφανος για τον Πατέρα Κοσμά, καθότι ο Πατήρ Κοσμάς υπήρξε τέκνο της Ιεράς Μητροπόλεως μας. Εδώ στην ενορία του Αγίου Ελευθερίου στη Σταυρούπολη έζησε τα νεανικά του χρόνια και μοιήθηκε στον βιωματικό τρόπο της ενοριακής ζωής. Ανήσυχο πνεύμα, με φλογερή αγάπη, δεν ήθελε να ζήσει συμβατική χριστιανική ζωή. Ποθούσε να αφιερωθεί ολοκληρωτικά στο Θεό και τον συνάνθρωπό του. Αφιερώθηκε στο ιεραποστολικό έργο της Εκκλησίας μας, εκπληρώνοντας ένα όνειρο που τον ακολουθούσε από τα παιδικά του χρόνια. Το έργο του πατρός Κοσμά έφερε αποτελέσματα στην Ιεραποστολή. Ο κόκκος του Σίτου, ο οποίος κατά το υπόδειγμα του Κυρίου έπεσε στη γη
και απέθανε, έφερε καρπόν πολύ. Η σπορά του δίνει ακόμη καρπούς. Η τοπική μας εκκλησία τους βλέπει, τους έχει δίπλα στο έργο που εξακολουθεί να επιτελεί ο Ιεραποστολικός Σύνδεσμος Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός. Και μόνο η πληροφόρηση της τοπικής εκκλησίας για τη δράση του Αγίου Πνεύματος στην εκκλησία των Αφρικανών αδελφών μας αναθερμαίνει την πίστη και το ζήλο του ευλογημένου λαού μας. Ήθε ο Κύριος να αναδείξει και άλλους μιμητές του ιεραποστολικού ζήλου του πατρός Κοσμά του Γρηγοριάτη. Να έχουμε την ευχή του αιωνία του η μνήμη. Ο Ιεραπόστολος του Ζαΐρ πατήρ Κοσμάς Γρηγοριάτης. Από την ίδρυσή της η Εκκλησία μας είναι αποστολική και ιεραποστολική. Αγκάλιασε με την αγάπη της όλο τον κόσμο και αγωνιζόταν να κηρύξει το Ευαγγέλιο του Χριστού πάση τη κτήση. Μέσα στην ιστορία της Εκκλησίας την προσπάθεια αυτή ενσαρκώνουν αφιερωμένοι ιεραπόστολοι, κληρικοί και λαϊκοί. Μια τέτοια μορφή είναι και ο μακαριστός Ιεραπόστολος του Ζαΐρ, σημερινό Κονγκό, ο πατήρ Κοσμάς Γρηγοριάτης, κατά κόσμον Ιωάννης Ασλανίδη. Ο πατήρ Κοσμάς γεννήθηκε στις 16 Απριλίου του 1942 στο χωριό Θεοδόσια του νομού Κιλκής. Οι γονείς του Δημήτριος και Δέσποινα Ασλανίδη, λόγω της μεγάλης φτώχειας και των γεγονότων του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, έφυγαν από το χωριό και εγκαταστάθηκαν στον συνοικισμό της Σταυρουπόλεως στη Θεσσαλονίκη. Το 1954 ο μικρός Ιωάννης τελειώνει το δημοτικό σχολείο και στρέφεται προς τις τέχνες για να βοηθήσει τη δοκιμασμένη από την φτώχεια πολύτεκνη οικογένειά του. Όλα αυτά τα χρόνια παρακολουθεί τα κατηχητικά μαθήματα της ενορίας του. 14 ετών γίνεται μέλος της Χριστιανικής Ενώσεως Εργαζομένων Νέων Θεσσαλονίκης. Το 1960 αποφοίτησε από το Τμήμα Εργοδηγών Ηλεκτρολόγων της Σχολής Ευκλήδη. Το έτος αυτό, σε ηλικία 18 ετών, αρχίζουν και τα πρώτα ενδιαφέροντά του για την εξωτερική ιεραποστολή. Άρχισε να αλληλογραφεί με τον πρώτο Ιεραπόστολο των νεωτέρων χρόνων της Ορθοδόξου Εκκλησίας μας, τον πατέρα Χρυσόστομο Παπασαραντόπουλο. Το 1962 κατατάσσεται στο πολεμικό ναυτικό και υπηρετεί τη θητεία του με το βαθμό του αρχικελευστού στις Τορπιλακάτους. Ευρισκόμενος στην Αθήνα συνδέεται με την ιεραποστολική αδελφότητα του πατρός Αυγουστίνου Καντιώτη, ο Σταυρός. Γίνεται μέλος της αδελφότητος και εργάζεται ιεραποστολικός επί 9 συναπτά έτη. Τα έτη αυτά παρακολουθεί μαθήματα στο επτατάξιο νυχτερινό γυμνάσιο Πειραιώς. Όταν ο πατήρ Αυγουστίνος χειροτονείται το 1967 Μητροπολίτης Φλωρίνης, τον ακολουθεί στη Φλόρινα και συνεχίζει εκεί την ιεραποστολική του δράση. Με τις τεχνικές γνώσεις που είχε, βοήθησε να ανεγερθούν ναοί, ευαγεί ιδρύματα και κατοικίες για τους Αθηγάνους. Το 1974, σε ηλικία 32 ετών, αποχωρεί από την Φλόρινα και εγγράφεται στη Ριζάριο Ιερατική Σχολή των Αθηνών. Μετά το πρώτο έτος σπουδών, προσκεκλημένος από τον πατέρα Αμφιλόχιο Τσούκο, που εργαζόταν ιεραποστολικά στο Κολουέζι του Ζαΐρ, ο Γιάννης μεταβαίνει τον Ιούλιο του 1975 στην Αφρική.
θεωρώ λιγάκι επικίνδυνο το να μιλήσω για τον πατέρα Κοσμά τον Γρηγοριάτη. Και είναι επικίνδυνο γιατί φαίνεται σήμερα να είναι εύκολο. Αλλά όσο ο καιρός μεγαλώνει από την εκδημία του, τόσο πιο δύσκολο αισθάνομαι ότι είναι να μιλήσει κανείς για έναν άνθρωπο χωρίς την πραγματικότητα να μπορεί να τον καταλάβει. Να μπορεί να νιώσει δηλαδή τι είναι εκείνο το οποίο τον οδήγησε στο έργο τον οποίο οδηγήθηκε. Αισθάνομαι ότι ο πατήρ Κοσμάς δεν ερμηνεύεται εύκολα. Είναι εύκολο ίσως να μιλήσουμε για το έργο του, για αυτό δηλαδή που είδαμε. Αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο να μιλήσουμε για αυτό που δεν γνωρίζουμε. Δηλαδή για τον εσωτερικό κόσμο της καρδιάς του, ο οποίος τον οδήγησε στη νεότητά του να πάρει μια τέτοια απόφαση. Γιατί μια τέτοια απόφαση σημαίνει έναν άνθρωπο με μια εκρηκτική αγάπη για το Θεό. Γιατί ουσιαστικά τέτοια έργα δεν είναι η οποιαδήποτε καριέρα, είτε κοσμική είτε εκκλησιαστική, αλλά είναι μια θυσιαστική πορεία μέσα στη ζωή της Εκκλησίας. Και για να φτάσει κανείς στον δρόμο της θυσίας, γιατί η θυσία δεν ήταν μόνο ο μαρτυρικός θάνατός του, αλλά θυσία ήταν ολόκληρη η ζωή του. Ήταν μια ολόκληρη προσφορά στο έργο του Χριστού και στο έργο του ανθρώπου, στην αγάπη των αδελφών του. Εκείνος πήρε στα σοβαρά το λόγο του Χριστού, ότι όποιος επίησε εν τούτον των ελαχίστων, επίησε για τον ίδιο τον Κύριο, και ακριβώς ολόκληρη η ζωή του έχει τη σφραγίδα αυτής της αλήθειας. Ένας άνθρωπος ο οποίος αγάπησε το Θεό και γι' αυτό θέλησε να τον διακονήσει με όλη του την ύπαρξη. Και δεν θέλησε να τον διακονήσει σε τόπους εύκολους, σε τόπους που τουλάχιστον βρίσκομαι εγώ σήμερα που τολμώ να μιλώ για αυτόν τον άνθρωπο, αλλά θέλησε να τον διακονήσει σε δύσκολους τόπους, από κάθε πλευρά δύσκολους, και εκείνος το έπραξε όταν γνώρισε και συνειδητοποίησε ότι ο αγρός του Κυρίου είναι όλος ο κόσμος. Πήγε λοιπόν στην Αφρική και ίσως λίγο μας επιτρέπει να καταλάβουμε την καρδιά του και τον εαυτό του ο λόγος του εκείνος, ότι όποιος θέλει πραγματικά να είναι ιεραπόστολος πρέπει να έχει αποφασίσει να πεθάνει εκεί που ξεκίνησε να εργάζεται. Και ο πατήρ Κοσμάς αυτό τελικά έκανε. Εργάστηκε με όλη του την καρδιά και όντως είναι μια πηγή έμπνευσης για τον καθένα. Όχι μόνο για τους ιεραποστόλους που αυτή τη στιγμή εργάζονται σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης για να μεταφέρουν το μήνυμα του Ευαγγελίου, αλλά για τον κάθε χριστιανό, για τον κάθε κληρικό. Γιατί ουσιαστικά έρχεται να μας δείξει τι σημαίνει να διακονείς την Εκκλησία με όλη σου την ύπαρξη. Εκείνος ποτέ ίσως δεν πίστεψε ότι αυτό που κάνει είναι πάρα πολύ μεγάλο. Εμείς όμως μπορούμε, βλέποντας αυτό το τεράστιο έργο, να καταλάβουμε ότι όντως μόνο όταν ο άνθρωπος έχει αυτή την απλότητα μπορεί να επιτελέσει κάτι το πάρα πολύ μεγάλο, γιατί τότε εμπιστεύεται το έργο του ολόκληρο στο πρόσωπο και στην αγάπη του Θεού. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, το είπα και στην αρχή, να μιλήσει κανείς για τον πατέρα Κοσμά, γιατί μπορεί να τον συνηθίσουμε, μπορεί να τον θεωρήσουμε κάτι εύκολο και μπορεί να είναι πάρα πολύ εύκολο και αδάπανο ίσως να μιλάμε σήμερα για εκείνον, πολύ περισσότερο όταν αυτός που μιλάει δεν έχει γευθεί αυτό ακριβώς το έργο το οποίο εκείνος επετέλεσε. Όμως όπως είπα και στην αρχή, ο πατήρ Κοσμάς είναι όντως μία πηγή έμπνευσης για τον καθένα το οποίος θα ήθελε να διακονήσει το έργο του Χριστού και την Εκκλησία του Χριστού. Και οι τρόποι που εκείνος τον διεικόνισε την Εκκλησία είναι πρόσφοροι για τον καθέναν από εμάς. Αυτό που έχει να δώσει σε εμάς ο πατήρ Κοσμάς είναι υπηρακτωμένη από την αγάπη για τον Χριστό καρδία του, γιατί εκείνη τον ερμηνεύει ολόκληρο. Είναι αλήθεια ότι τη μαρτυρία του Χριστού τη σφράγισε με το δικό του το μαρτύριο. Είναι η προσφορά και η απαρχή σε αυτό τον ευλογημένο αγρό της Ιεραποστολής, και ο πατήρ Κοσμάς δεν είναι μόνο ο Ιεραπόστολος του Ζαΐρ, αλλά είναι ο Ιεραπόστολος της Εκκλησίας. Είναι η πηγή και η έμπνευση για τον κάθε Ιεραπόστολο, είναι το θεμέλιο αυτής της ιεραποστολικής
διακονίας μέσα στην Εκκλησία του Χριστού είναι ο άνθρωπος που πραγματικά θα εμπνέει, και όντως η ζωή του υπήρξε μια αγία ζωή, μια καθαρή ζωή, και γι' αυτό ελεύθερος από άλλους περισπασμούς μπόρεσε να δοθεί στη διακονία του Χριστού και των ελαχίστων αδελφών του. Σήμερα, 20 χρόνια μετά το μαρτυρικό του θάνατο, μετά την μαρτυρική κοίμησή του, αισθανόμαστε πάρα πολύ έντονα την παρουσία του, γιατί τα χρόνια που περνάνε δεν έσβησαν τη μνήμη του, αλλά αντίθετα πρώτον στο χώρο που εκείνος έζησε αποτελούν το λείπασμα που επιτρέπει στην Εκκλησία του Χριστού να συνεχίσει την πορεία του. Οι Αφρικανοί αδελφοί μας έχουν το δικό τους άνθρωπο, έχουν το δικό τους Άγιο, έχουν εκείνον στον οποίο μπορούν να καταφεύγουν και να ζητάνε την πρεσβεία του, και εκείνος ως άνθρωπος του Χριστού και της Εκκλησίας που είναι η χώρα των ζώντων, στην οποία θάνατος ουκέτι κυριεύει, ζωντανός μέσα στη Βασιλεία του Θεού, δέεται και φροντίζει και ευλογεί τα παιδιά του και όλα τα παιδιά της Εκκλησίας τα οποία προσφεύγουν σε εκείνον. Η σημερινή του μνήμη είναι η υπόμνηση ενός χρέους, η υπόμνηση της αλήθειας ότι η Εκκλησία χωρίς την Ιεραποστολή είναι μια Εκκλησία χωρίς αποστολή. Ο πατήρ Κοσμάς σήμερα έρχεται λιγάκι όλους εμάς που είμαστε εφησυχασμένοι να μας μαστιγώσει, θα έλεγα, με το δικό του τρόπο, να μας υπενθυμίσει ότι η διακονία μας στην Εκκλησία, όπου και αν γίνεται, τότε μόνον είναι αληθινή όταν είναι σταυρική, όταν είναι αγαπητική, όταν είναι θυσιαστική. Γιατί αυτά είναι ακριβώς τα χαρακτηριστικά της διακονίας μέσα στην Εκκλησία του Χριστού, σε όποιο σημείο της γης. Στέκομαι με πάρα πολύ σεβασμό στο έργο των αγαπητών Αγίων αδελφών που έχουν έρθει από τα πέρατα της Οικουμένης για να τιμήσουμε στη Θεία Λειτουργία της Κυριακής τον Άγιο του Θεού άνθρωπο, να προσευχηθούμε για Αυτόν ή μάλλον να ζητήσουμε τη δική Του προσευχή για όλους εμάς. Στέκομαι με πολύ σεβασμό στο έργο των Ιεραποστόλων Αγίων αδελφών, οι οποίοι εκεί που η Εκκλησία τους έταξε δίνουν τη δική τους διακονία και τη δική τους μαρτυρία και προσφέρουν την ελπίδα της αγάπης του Θεού σε ανθρώπους οι οποίοι ζουν μέσα στη φτώχεια, μέσα στον πόνο και πολλές φορές μέσα στην απελπισία. Και η ταπεινή προσευχή μου είναι με τις πρεσβείες του πατρός Κοσμά, αυτού του Αγίου ανθρώπου του Θεού, να συνεχίζουν με δύναμη το πνευματικό τους έργο και να δίνουν τη μαρτυρία του Χριστού μέσα στο σημερινό μας κόσμο. Και να ευχαριστήσω και τον Ιεραποστολικό Σύνδεσμο Άγιος Κοσμάς ο Ετωλός και τον αγαπητό αδελφό τον κύριο Γεώργιο Ασλανίδη για αυτό το έργο το οποίο χρόνια τώρα ολόκληρα προσφέρει στην Ιεραποστολή με όρεξη και προπαντός εμπνεόμενος από τον πατέρα Κοσμά, ώστε το έργο του Θεού να δοξάζεται σε όλα τα πλάτη και τα μήκη της γης. Με τον ενθουσιασμό, την δυναμικότητα και την τόλμη που τον διέκριναν, ανέλαβε αμέσως την ανέγερση ιερών ναών. Μέσα σε 15 μήνες έκτισε 9 ναούς. Τον Σεπτέμβριο του 1975 σε επιστολή του προς τον αδελφό του Γεώργιο έγραφε: «Έκανα με το φορτηγό μέσα στα δάση περισσότερο από 1200 χιλιόμετρα, ψάχνοντας από πόλη σε πόλη για σίδερα, λαμαρίνες, τσιμέντα και άλλα. Το σπουδαιότερο είναι ότι δεν υπάρχουν καύσιμα για τα αυτοκίνητα και για κάθε ταξίδι κοπιάζω πολύ για να εξοικονομήσω λίγο πετρέλαιο. Για την ώρα έχω έτοιμες 3 εκκλησίες. Αυτές τις ημέρες ετοιμάζω τα σίδερα για τις σκεπές, γιατί τα ξύλα εδώ είναι υγράκες και βρώνουν πολύ». Τον Μάρτιο του 1976 σε άλλη επιστολή του έγραφε: «Ο χρόνος είναι λίγος και οι εργασίες πολλές. Δια των λόγων αυτό, όσες ώρες μου περισσεύουν κοιμάμαι,
για να μπορέσω να αναλάβω δυνάμεις για την άλλη μέρα. Εργαζόμεθα περίπου 10 ώρες εντατικώς. Το προσωπικό μου αποτελείται από 40 άτομα. Οι άνθρωποι αυτοί, παρά το ράθιμον του χαρακτήρος των, λόγω του κλίματος, εργάζονται με προθυμία για το κτίσιμο των εκκλησιών. Είναι σπίτι του Θεού, λένε. Τον Σεπτέμβριο του 1976 επέστρεψε από το Ζαΐρ και συνέχισε τις σπουδές του στο δεύτερο έτος της Ριζαρίου σχολής. Το επόμενο έτος πήρε το πτυχίο του και με τον πατέρα Νικόδημο Μπιλάλη μετέβη στο Άγιον Όρος. Εκεί ανέλαβε την ανέγερση του ναού του Αγίου Νικοδήμου του Αγιορείτου, πλησίον του κελίου των Σκουρτέων. Την περίοδο αυτή βρήκε την ευκαιρία και επεσκέφθη εναρέτους Αγιορείτες πατέρες, μεταξύ αυτών ήταν και ο πατήρ Παΐσιος. Ο πατήρ Παΐσιος του πρότεινε να καρεί μοναχός στην Ιερά Μονή Οσίου Γρηγορίου, με την οποία ο Γιάννης δεν είχε καμία σχέση και γνωριμία μέχρι τότε. Σε αφιέρωμά του προς τον πατέρα Κοσμά, ο καθηγούμενος της Ιεράς Μονής Οσίου Γρηγορίου, πατήρ Γεώργιος Καψάνης, μεταξύ των άλλων έγραφε: Τον Δεκέμβριο του 1977 ήλθε στη Μονή μας κατόπιν συστάσεως διακριτικών και σεβαστών αγιοριτών γερόντων, προκειμένου να εγκαταβιώσει σε αυτήν για ένα διάστημα και να γίνει μοναχός και εν συνεχεία με την ευλογία, καθοδήγηση και συμπαράσταση της Μονής να συνεχίσει το ιεραποστολικό του έργο. Μετά ετήσια περίπου δοκιμασία, κατά την οποία έδωσε δείγματα αυστηράς ασκήσεως και αγάπης προς το μοναχικό αγώνα, εκάρει μικρόσχημος μοναχός και έλαβε το όνομα Κοσμάς, για να έχει τον Άγιο Κοσμά τον Ετωλό προστάτη και οδηγό στη ζωή του. Εν συνεχεία χειροτονήθηκε από τον Θεοφιλέστατο Επίσκοπο Ροδοστόλου κύριον Χρυσόστομο διάκονος και πρεσβύτερος και ανεχώρησε για το Ζαΐρ. Μεγάλοι αγώνες τον περίμεναν στο Ζαΐρ. Τον Οκτώβριο του 1978, με τις ευλογίες του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Κεντρώας Αφρικής κυρίου Τιμοθέου, αναλαμβάνει να διακονήσει το κλιμάκιο του Κολουέζη. Από την πρώτη στιγμή, οδηγούμενος από την Θεία Χάρη, αρχίζει το χτίσιμο της Ιεραποστολικής βάσης για την στέγαση του ίδιου και των συνεργατών του. Είναι αμέτρητοι οι κόποι και οι αγώνες για την επιτέλεση του ευρυτάτου ιεραποστολικού και ποιμαντικού του έργου. Ο πατήρ Κοσμάς δεν επεδίωκε τα αξιώματα. Τον ενδιέφερε κυρίως η ορθοδοξία, η σωτηρία των ανθρώπων και η στερέωση της ορθόδοξης πίστης στο Ζαΐρ. Εδίδασκε στους Αφρικανούς την ευχή του Ιησού, που θεωρούσε αποτελεσματικό όπλο κατά της δαιμονοκρατίας των μάγων της Αφρικής. Θεωρούσε επίσης πρωταρχικό του καθήκον να μοιήσει τους νεοφωτίστους Αφρικανούς στην ορθόδοξη λειτουργική ζωή με την τέλεση συχνών ιερών ακολουθιών και αγρυπνιών. Εγνώριζε να ομιλεί πολύ καλά την τοπική διάλεκτο, την Σουαχίλη, πράγμα που τον διευκόλυνε στο έργο του. Με πολύ σεβασμό ήρθαμε αρχιερείς από διάφορα κράτη και μέρη της Οικουμένης. Εγώ από την Ιερά Μητρόπολη Μεξικού Κεντρώας Αμερικής, για να αποτίσουμε φόρο τιμής
και ευγνωμοσύνης στο έργο, στη ζωή, στη δράση και στο μαρτύριο του αημνίστου Παπακοσμά, Ιεραποστόλου του Ζαΐρ. Δύο είναι οι λόγοι που μας ενώνουν και μας υποχρεώνουν, χρεοφιλέτες, να είμαστε σήμερα εδώ για να συμπροσευχηθούμε στο 20ες μνημόσυνο του αημνίστου Παπακοσμά. Πρώτον και κυρίως για να αντλήσουμε δύναμη από το έργο, από τη ζωή του, από τη δράση του, από τον τρόπο με τον οποίο προσέφερε τον εαυτόν του εις τον αγρό του Κυρίου και στη μακρινή Αφρική, φέροντας ταλπορή και ζεστασιά και το μήνυμα το αιώνιο και το ζωντανό και το σωτήριο της Ορθοδοξίας μας εις τους λαούς της Αφρικής. Να πάρουμε από το παράδειγμά του όλα αυτά τα αξιόλογα σημεία με τα οποία ανάλωσε τη ζωή του, για να μπορούμε και εμείς να κάνουμε έστω εις το ελάχιστον ό,τι μπόρεσε και κατάφερε ο ίδιος κατά την περίοδο της εκεί ιεραποστολικής του δράσης. Αλλά και δεύτερον να τον ευχαριστήσουμε, διότι και από τους ουρανούς ο πατήρ Κοσμάς Γρηγοριάτης κατάφερε να μας ενώσει και να μας δώσει την ευκαιρία μέσω του Ιεραποστολικού Συλλόγου Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός να μας δώσει τη δυνατότητα εμείς, είτε από άλλα κράτη και μέρη της Αφρικής και από το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας, είτε στην Ασία είτε στην Κεντρό Αμερική, να μπορέσουμε και εμείς να κάνουμε το έργο μας παίρνοντας δύναμη και κουράγιο από τον Ιεραποστολικό Σύνδεσμο, ο οποίος μας συμπαρίσταται στο έργο το δικό μας. Και έτσι ο Παπακοσμάς, ο οποίος μας έδωσε τον ίδιο τον εαυτόν του, μας δίνει τώρα και τη δυνατότητα μέσω του συνδέσμου να συνεχίσουμε και εμείς το έργο το οποίο κάνουμε ο καθένας από τη Σκοπιά και από το χώρο στο οποίο μας έταξε η Θεία Πρόνοια και η χάρις του Θεού και το Πατριαρχείο είτε Αλεξανδρίας είτε το Οικουμενικό στο οποίο ανήκω, όπως και άλλοι αρχιερείς οι οποίοι είναι σήμερα εδώ. Ό,τι και να πούμε είναι ο λίγον, διότι ο ίδιος τα είπε με το έργο του, με τη δράση του, με τη ζωή του. Απλώς να ευχηθούμε που έτσι είναι, να είναι αιωνία η μνήμη του, να ευχαριστήσουμε τον Ιεραποστολικό Σύνδεσμο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός και τον πρόεδρο κύριο Γιώργιο Ασλανίδη, άρχοντα ορφανοτρόφο του Οικουμενικού Πατριαρχείου Κωνσταντινούπολεως, που μαζί με το σύνδεσμο είχε την έμπνευση να μας καλέσει στο 20ετές του το μνημόσυνο, το οποίο και θα τελεστεί με πάσα επισημότητα την ερχομένη Κυριακή εδώ στην Σταυρούπολη και την μετερχομένη Κυριακή λίαν επίσημα στο Οικουμενικό Πατριαρχείο Κωνσταντινούπολεως, παρουσία της αυτού Θεοτάτης Παναγιώτης του Οικουμενικού μας Πατριάρχου κ. Βαρθολομαίου. Να ευχαριστήσουμε λέγω το Σύλλογο που μας έδωσε δυνατότητα να έρθουμε για να μνηστούμε τη ζωή και τις δράσεις του Παπακοσμά και να ευχαριστήσουμε τον Σύλλογο που με το δικό του παράδειγμα και με τη δική του θυσία και το δικό του το μαρτύριο ιδρύθηκε ο Σύλλογος, ο οποίος σήμερα δίνει τη δυνατότητα σε όλα τα πέρα της οικουμένης, όπως είπα, να γίνεται ιεραποστολικό έργο προς δόξαν Θεού, ως βάση παρηγορίας στους λαούς στους οποίους υπηρετούμε, και να δίδεται η δυνατότητα η Ελληνοορθόδοξος Εκκλησιά, η κληρονομιά μας, τα ιδανικά τα οποία εμείς πήραμε από τους γονείς μας και από τους προκατόχους μας, να μπορούμε και εμείς να τα μεταδώσουμε και να τα μεταλαμπαδεύσουμε με τη δική μας σειρά εκεί που υπηρετούμε. Αιωνία του να είναι η μνήμη πάντα, την ευχή του να έχουμε από τους ουρανούς όπου ευρίσκεται, και ας είναι καλά και ας τεραιώνει ο Θεός το έργο του Ιεραποστολικού Συνδέσμου Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός, για να μπορεί να συνεχίζει επί πολλές δεκαετίες και πέραν να κάνει αυτό το έργο το οποίο
εκκλείσετε με τη βοήθεια βεβαίως τη δική σας, των απλών πιστών οι οποίοι στηρίζετε το σύνδεσμο, ώστε και εμείς με τη σειρά μας να προσφέρουμε το δικό μας το ελάχιστο δώρο εις το Θεό ως αντίδωρο του έργου του αημνίστου Πάπα Κοσμά Γρηγοριάτη. Αιωνία αυτού η μνήμη. Το ιεραποστολικό κλιμάκιο του Κολουέζη επί πατρός Κοσμά είχε 40 ενορίες. Σήμερα ξεπερνάει τις 80. Η κάθε ενορία είχε 1 έως 2 κατηχητάς, το έργο των οποίων ήταν να διδάσκουν τους ειδωλολάτρες αδελφούς στην αληθινή πίστη για 1 ή 2 χρόνια. Οι κατηχητές μαθαίνουν στους κατηχουμένους την Κυριακή προσευχή, δηλαδή το Πάτερ ημών, το σύμβολο της πίστεως, κάποια θεομητορικά τροπάρια, ως και βίους Αγίων. Έτσι γίνεται σιγά σιγά η προετοιμασία για το βάπτισμα. Για τους χριστιανούς των απομακρυσμένων πόλεων και χωριών εφήρμοσε πρόγραμμα περιοδιών. Με το Land Rover που τον βλέπουμε να οδηγεί ο ίδιος, ταξίδευε εκατοντάδες χιλιόμετρα διασχίζοντας την απέραντη σαβάνα της επαρχίας Σάμπα. Είχε πάντοτε μαζί του κάποιον συνοδηγό. Στις αποσκευές του, εκτός από τα λειτουργικά του είδη, είχε ένα αντίσκηνο, βραστό νερό και ξηρά τροφή. Όταν έφτανε σε χωριά, μάζευε τον κόσμο και τους μιλούσε επί ώρες. Χρησιμοποιώντας την μπαταρία του αυτοκινήτου, τους παρουσίαζε slides από εικόνες των Αγίων της Εκκλησίας μας, του Αγίου Όρους, των Αγίων Τόπων, αλλά και slides με τοπία της πατρίδος μας. Τους κρατούσε μέχρι αργά τα μεσάνυχτα. Εκείνοι άναβαν φωτιά για να φωτίζονται και να ζεσταίνονται. Τους προετοίμαζε για την Θεία Κοινωνία και το πρωί λειτουργούσε στον πλήθυνο ή χορτάρινο ναό του χωριού. Όσους εδέχοντο να ασπαστούν την Ορθοδοξία, τους υποχρέωνε να παραδώσουν όλα τα μαγικά τους αντικείμενα. Από κάθε χωριό έπαιρνε 1 ή 2 άντρες, τους καλύτερους, και τους εκπαίδευε για κατηχητά στην Ιεραποστολή. Έπειτα τους έστελνε στα χωριά τους και πάλι τους επανέφερε στην Ιεραποστολή για να τους υπενθυμίζει αυτά που τους είχε διδάξει, διότι εύκολα τα ξεχνούσαν. Την περίοδο της ξηρασίας, όταν σταματούσαν οι βροχές, πήγαινε με τους ηθαγενείς ιερείς στα χωριά και ευάπτιζε τους κατηχουμένους στα εκεί υπάρχοντα ποτάμια. Ο πατήρ Κοσμάς καθιέρωσε ένα τελείωμα δικές βαπτίσεις στην πόλη του Κολουέζη 2 φορές τον χρόνο, τα Άγια Θεοφάνεια και την Πεντηκοστή. Ο αριθμός των ομαδικών βαπτίσεων στις πόλεις ξεπερνούσε τα 300 άτομα, ενώ στα χωριά τους 100. Είχε ως αρχή να δέχεται στην Ορθοδοξία ολόκληρες οικογένειες με τα παιδιά τους, για να αποφεύγονται προβλήματα μεταξύ τους, εάν υποθέσουμε ότι άλλοι ήταν Ορθόδοξοι και άλλοι διαφορετικού χριστιανικού δόγματος. Έδωσε μεγάλη βαρύτητα στις κατηχήσεις των χριστιανών καθ' ομάδες. Δημιούργησε κατηχητικά για τους άντρες, για τις γυναίκες, για τα μικρά παιδιά και χώρια για τους επιστήμονες της πόλεως του Κολουέζη. Cristo,
Unakuwa na Kristo? Ninakuwa. Ulikuwa na Kristo? Nilikuwa. Unamsadiki yeye? Namsadiki yeye sawa mfalme na Mungu. Simboli ya imani. Namsadiki Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia, hata vyote tena Bwana mmoja, Yesu Kristo. Ufalme wa Baba na wa Mwana na wa Roho Mtakatifu, sasa na siku zote, hata milele na milele. Amani kutoka juu na ya wokovu wa roho zetu, tumuombe Bwana. Yeye ulionyeshwa alama ya siri ya neema, ulileta tunda la muzeti juu ya utimilifu wa siri zako takatifu. Kwa yeye ulijaza Roho Mtakatifu wale walikuwa chini ya sheria, na kwa yeye unakamilisha wale weko chini ya neema. Wewe mwenyewe sasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Tusikilize. Εις μνημόσυνων αιώνιων. Ήρθαμε εδώ στη Θεσσαλονίκη για να αποτίσουμε φόρο τιμής και ευγνωμοσύνη στο Μεγάλο Ιεραπόστολο Κοσμά Γρηγοριάτη, Ασλανίδη εντός παρενθέσεως, όπου συμπληρώνονται 20 χρόνια από τη μαρτυρική κοίμησή του στην Αφρικανική γη. Προσέφερε πολλά. Με το αίμα του επότισε το δέντρο της Αφρικανικής γης που θέργεψε και μεγάλωσε και φέρει καρπούς. Άφησε τα οστά του εκεί εις μνημόσυνων αιώνιων και μαρτυρία για τους μεταγενεστέρους. Τώρα στον ουράνιο Πατέρα, μαζί με τους άλλους αδελφούς ιεραποστόλους, θερίζει τους καρπούς του. Η μνήμη του ας είναι αιωνία. Οφείλω να εκφράσω τα σαπήρους ευχαριστίας μου και ευχάς στον αγαπητό πρόεδρο του Ιεραποστολικού Συλλόγου Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός, κατά σάρκα αδελφού του Μακαριστού Γρηγορίου Κοσμά Γρηγοριάτη, και να ευχηθώ από καρδίας ο Άγιος Κοσμάς, ο Εθνομάρτης και εις Απόστολος, να πρεσβεύει στον Κύριο δια τη συνέχιση του Ιεραποστολικού σκοπού. Αμέσως μετά τις βαπτίσεις τελούντο ομαδική γάμη των νεοφώτιστων ζευγαριών. Mtumishi wa Mungu pokea katika taji mtumishi wa Mungu Areti, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sasa na siku zote hata milele na milele. Amina. Ulisadikisha ulimwengu na ulipamba taji ya vyote vilivyokuwa vyako. Barikia tena kwa baraka yako ya kiroho bilauri hiki cha umoja kinachopewa wao wanaungana kwa ajili ya uzima moja katika ndoa, kwa sababu jina lako linasifiwa na ufalme wako umetukuzwa.
πατήρ Κοσμάς υπήρξε ο εμπνευστής και εκτελεστής ενός τεράστιου κοινωνικο-ανθρωπιστικού έργου, όπου θα παρακολουθήσουμε τώρα. Όπως ο ίδιος έγραφε, έγινε μία προσπάθεια στον τομέα αυτό για να δημιουργηθεί ένα αυτοδύναμο και αυτοσυντήρητο ιεραποστολικό κλιμάκιο. Δημιουργήσαμε ένα αυτοδύναμο κλιμάκιο εξασφαλίζοντας από την δική μας γη του Κολουέζη τα προστοζήν, τρόφιμα, κρέας, λαχανικά, τόσο για τη συντήρηση του οικοτροφείου μας, όσο για το εν γέννη φιλανθρωπικό έργο, φυλακές, λεπρούς, πεινασμένους, ασθενείς. Ακολουθήσαμε το παύλιο πρόσταγμα, εργαζόμενοι τες ιδίες χερσί. Η καινοτομία μας αυτή μας τύχησε αρκετή πολεμική δυσφήνιση, σειρά επιστολών όπου με κατονομάζουν αντορθόδοξο, αντιεραπόστολο, γουρουνά και άλλα πολλά. Ο καθηγητής του Πανεπιστημίου Αθηνών, κύριος Ηλίας Βουλγαράκης, σχετικά με το αναπτυξιακό έργο του πατρός Κοσμά έγραφε: αντικείμενο του προγράμματός του ήταν, σύμφωνα με τα δεδομένα της περιοχής, η πρωτογενής άντληση αγαθών από την καλλιέργεια της γης με ταυτόχρονη εκπαίδευση του ηθαγενούς πληθυσμού στη γεωργία. Για το σκοπό αυτό αποκτήθηκε το πρώτο κομμάτι γης, η φάρμα όπως το ονόμαζε, και άρχισε η δουλειά. Θα μπορούσαμε να χαρακτηρίσουμε τη φάρμα του πατρός Κοσμά ως μία ευλογημένη κυβωτό του Νόε. Σε αυτήν υπάρχουν χιλιάδες κότες, εκατοντάδες γουρούνια, κατσίκες που με το γάλα τους κάνουν τυρί, κουνέλια, περιστέρια αλλά και αγελάδες. Με την κτηνοτροφική αυτή μονάδα γίνεται η φιλανθρωπία. Συντηρούντο και συντηρούνται και σήμερα οι ιεραπόστολοι μετά των συνεργατών, οι οικογένειες των ιερέων, τα δύο οικοτροφία και οι οικογένειες των εργατών. Καταρχήν θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμότατα για την πρόσκλησή σας, κύριε Πρόεδρε, να παρευρεθούμε στο ετήσιο πνευματικό μνημόσυνο προς τιμήν του μακαριστού πατρός Κοσμά. Δεν είχα την ευλογία να γνωρίσω τον πατέρα Κοσμά προσωπικά, αλλά είχα την ιδιαίτερη τιμή να γνωρίσω σχεδόν την οικογένειά του, τους μακαριστούς γονείς σας και αδέλφια σας τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Αμερική. Ο πατήρ Κοσμάς, μέσα από τα κείμενά του και μέσα από το έργο του το οποίο μας έχει εμπνεύσει, είναι μια ζωντανή μαρτυρία για μας και μας καθοδηγεί σε πολλές δύσκολες στιγμές και μας βοηθάει να βρούμε λύσεις σε προβλήματα τα οποία και εκείνος αντιμετώπισε και εμείς αντιμετωπίζουμε στο χώρο της διακονίας μας. Η παρακαταθήκη του να ζήσουμε στο χώρο της διακονίας μας και να αφήσουμε τα κοκαλά μας εκεί είναι αυτό που πρέπει να εφαρμόσουμε όλοι, εγώ να πεθάνω στην Κορέα και ο καθένας να πεθάνει στο χώρο της διακονίας του. Αυτό σημαίνει ιεραποστολή και τότε θα είναι η μαρτυρία και το μαρτύριο τα συστατικά στοιχεία της ιεραποστολής. Το μαρτύριο όπως το έζησε εκείνος, αλλά όπως
πρέπει να το ζούμε και εμείς το καθημερινό μαρτύριο μέσα στο χώρο της Ιεραποστολής. Σας ευχαριστώ θερμώς για την πρόσκλησή σας και εύχομαι στον σύνδεσμό σας να συνεχίζει με τον ίδιο ζήλο την διάδοση, τη βοήθεια για τη διάδοση της Ορθόδοξης μαρτυρίας στα έθνη. Δεν λέω της Ιεραποστολής, γιατί ο όρος Ιεραποστολή δεν είναι ορθόδοξος, προέρχεται από τη δυτική θεολογία. Η καλύτερη, νομίζω, ορολογία για το έργο της Ορθόδοξης Εκκλησίας είναι ο αγιογραφικός όρος διακονία ή μάλλον καλύτερα ο αγιογραφικός όρος μαρτυρία στα έθνη. Η μαρτυρία της Ορθόδοξης Εκκλησίας στα έθνη. Σας ευχαριστώ πολύ. Σεβασμιότατε, εμείς πρωτίστως πρέπει να ευχαριστήσουμε την αγάπη σας, καθώς και τους άλλους αρχιερείς των ιεραποστολικών χώρων, όπως συνηθίζουμε να λέμε, για την παρουσία σας. Είναι αλήθεια μεγάλη συγκίνησή μας, διότι στο κάλεσμα το δικό μας ανταποκριθήκατε και από τόσο μακριά είστε κοντά μας. Καλόν είναι οι ακροατές και όλος ο κόσμος εδώ της πόλεως μας που θα παρακολουθήσουν αυτές τις συνεντεύξεις να γνωρίσουν και το έργο εκεί κάτω της Κορέας, της εκκλησίας μας που επιτελεί στην Κορέα, με έδρα πάντα στην Σεούλ, την πρωτεύουσα του κράτους. Και μια που για πρώτη φορά τουλάχιστον σας έχουμε κοντά μας, θα θέλαμε να μας πείτε λίγα πράγματα. Τι ακριβώς επιτελείται εκεί κάτω, τι γίνεται, πώς έχουμε εκκλησία, τοπική εκκλησία εκεί, ορθόδοξη, πόσος είναι ο αριθμός των χριστιανών μας, πόσα χρόνια υπάρχει αυτή η εκκλησία εκεί κάτω. Θα ξεκινήσω με το τελευταίο ερώτημα, πόσα χρόνια υπάρχει. Ήδη βρισκόμαστε στο 2ο αιώνα μετά Χριστόν. Συμπληρώσαμε τα 109 χρόνια Ορθόδοξη Εκκλησία στην Κορέα. Οι πρώτοι Ιεραπόστολοι ήρθαν από τη Ρωσία, ήσαν Ρώσοι και έφτασαν στην Κορέα από το Βλαδιβοστόκ, στην Σεούλ, και η πρώτη Θεία Λειτουργία έγινε στις 17 Φεβρουαρίου του 1900 στην Ρωσική Πρεσβεία. Έκτοτε συνέχισαν το έργο τους, αλλά το διάκοψαν και ιδιαίτερα μετά την Κομμουνιστική Επανάσταση και άλλα προβλήματα που παρουσιάστηκαν, και στο τέλος οι Κορεάτες έμειναν ορφανοί, μέχρι που ζήτησαν οι ίδιοι από το Οικουμενικό Πατριαρχείο μας να αναλάβει την ποιμαντική μέριμνα της Εκκλησίας, και ευχαρίστως το Οικουμενικό Πατριαρχείο απεδέχτη την πρόσκλησή τους και έτσι συνεχίστηκε μάλλον το έργο της Ορθοδόξου μαρτυρίας στην Κορέα. Στον Κορεατικό πόλεμο οι στρατιωτικοί ιερείς επίσης βοήθησαν πάρα πολύ. Οι Έλληνες στρατιωτικοί ιερείς, ο πατήρ Χαρίτων Πνευματικάκης, ο πατήρ Χαρίτων, ο πρώην Κιλκυσίου, βοήθησαν πάρα πολύ στο να αναζωπηρηθεί η φλόγα η οποία υπήρχε κόντευε να σβήσει, λόγω και του πολέμου αλλά και όλων των καταστάσεων που είχαν αντιμετωπίσει οι λίγοι Ορθόδοξοι. Το έργο αυτό συνεχίστηκε βέβαια και στη σημερινή του μορφή από τον Μητροπολίτη Πισιδίας τώρα, τον πατέρα Σωτήριο Τράμπα, που έζησε και εργάστηκε στο χώρο της Ιεραποστολής επί 33 χρόνια. Το έργο αυτό που υπάρχει σήμερα είναι σχεδόν έργο δικό του, διότι αυτό που βρήκε όταν πήγε εκεί ήταν μια μικρή ομάδα Ορθοδόξων και ένας ναός στη Σεούλ. Σήμερα με τη βοήθεια του Θεού υπάρχουν 7 ναοί σε 7 μεγάλες πόλεις, όπως είναι το Πουσάν, το Ιντσόν, το Ουλσάν, το Τσοντσού, το Τσουντσόν και το Παναλί. Επίσης έχουν βαπτιστεί περίπου 3.000 Κορεάτες. Έχουμε ένα Ορθόδοξο μοναστήρι, το μοναστήρι της Μεταμορφώσεως, το οποίο παραμένει ο Σεβασμιότατος ως ο πνευματικός της Μονής εκεί, και με την πολύτιμη εμπειρία την οποία έχει μας βοηθάει και μας καθοδηγεί σε πάρα πολλά θέματα. Έχουμε 7 ιερείς Κορεάτες και 2 διακόνους, οι οποίοι έχουν σπουδάσει, άλλοι μεν στην Αμερική, άλλοι στην Ελλάδα.
το Ιεραποστολικό Κέντρο μέσα στο χώρο του Αγίου Νικολάου. Αυτή είναι περίπου, ας το πούμε, αριθμητικά η εκκλησία μας. Πώς βρεθήκατε στην Κορέα? Γνωρίζαμε ότι ήσασταν στην Αμερική. Ιεροκήρυκας, διακονούσατε εκεί τις ενορίες στην Πενσιλβάνια, νομίζω. Στο Νιου Τζέρσι και στη Βοστόνη. Και στη Βοστόνη. Εγώ είχα πάει στην Αμερική για μετεκπαίδευση. Όταν βρισκόμουν στο Princeton University για σπουδές, έλαβα ένα τηλεφώνημα από τον Σασμιότατο Άγιο Πισιδίας, τον πατέρα Σωτήριο, και μου είπε στη περίοδο των διακοπών να πάω στην Κορέα για να τους βοηθήσω, γιατί είχαν μια μεγάλη ανάγκη. Πήγα, είδα και κόλλησα. Και κόλλησε. Έτσι έγινε. Και παράλληλα έχουμε στο χώρο ανάμεσα στις άλλες δραστηριότητες μας εκεί, έχουμε και τη διακονία μας στο Πανεπιστήμιο. Διδάσκουμε στο Πανεπιστήμιο, έχουμε ιδρύσει τμήμα ελληνικών σπουδών και αυτό είναι, στον ακαδημαϊκό χώρο είναι ένα μεγάλο άνοιγμα, γιατί και μόνο η παρουσία ενός κληρικού με τα ράσα είναι μια μαρτυρία της Ορθοδοξίας, γιατί οι Κορεάτες στην πλειονότητά τους αγνοούν την Ορθοδοξία. Σας είπα ότι είμαστε περίπου 3.000 Κορεάτες Ορθόδοξοι μέσα σε περίπου 50 εκατομμύρια που είναι η Νότια Κορέα. Εμείς δεν έχουμε ούτε τηλεόραση, ούτε ραδιόφωνο, ούτε περιοδικά ακόμη, ούτε άλλα μέσα για να μπορέσουμε να επεκταθούμε και να γίνουμε γνωστοί όπως έχουν τα άλλα δόγματα και άλλες ομολογίες. Αλλά η μαρτυρία μέσα στο Πανεπιστήμιο είναι σημαντική, γιατί μας ρωτάνε τι είμαστε και τους λέμε το έρχο και είδε. Και είναι αλήθεια ότι πολλοί φοιτητές έχουν επισκεφθεί την εκκλησία μας. Ήδη 80 φοιτητές σπουδάζουν στο τμήμα ελληνικών σπουδών. Ήδη βρίσκονται 7 φοιτητές στην Ελλάδα για μεταπτυχιακά. Αυτοί οι περισσότεροι είναι ή βουδιστές ή άθρησκοι ή άλλων ομολογιών. 2 είναι μόνο Ορθόδοξοι από όλους αυτούς που σπουδάζουν στο τμήμα μας. Και με τη βοήθεια του Θεού πιστεύουμε ότι μέσα στον ακαδημαϊκό χώρο αυτή η διακονία θα αποδώσει καρπούς. Εν ευχής έργων. Ναι. Δόξα τω Θεώ. Ναι. Να σας ευχαριστήσουμε και πάλι. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ και εύχομαι ο Πατήρ Κοσμάς να μας εμπνέει πάντα και να αναδείξει η μορφή του και το έργο του νέους Ιεραποστόλους, οι οποίοι θα πάνε στους τόπους της διακονίας τους για να πεθάνουν εκεί. Στο χωράφι αυτό οι εργάτες της Ιεραποστολής με την επίβλεψη του πατρός Κυρίλλου φυτεύουν το μανιό. Οι ηθαγενείς, αλέθοντας τον βολβό του φυτού αυτού μέσα σε ξύλινα γουδιά, παράγουν αλεύρι και κάνουν το ψωμί τους που ονομάζεται μπουκάρι. Δέματα με ρουχισμό και παπούτσια που έστελναν δωρητές από την Ελλάδα και την Αυστραλία, ο πατήρ Κοσμάς φρόντιζε να μοιραστούν με τον πρωτότυπο αυτό τρόπο. Κάθε εργάτης, όπως βλέπετε, παίρνει περίπου 5 κιλά κρέας ως δώρο για την εορτή των Χριστουγέννων. Θεός να σε ευλόγησει προς και πώς θα δούλους του Θεάγης του πάντοτε νύχια είτε σε όνας των αιώνων. Αμήν. Κούλε μου και κάμε σαν τα κούλα.
Από την αγάπη του προς τους ενδεείς και τους πάσχοντας, καθιέρωσε στις μεγάλες εορτές να παρέχεται μαγειρεμένη τροφή σε περισσότερο από 1000 άτομα της πόλεως και των γύρω περιοχών του Κολουέζη. Το γεύμα τους αποτελείται από μπουκάρι, χόρτα και κρέας. Με πολύ χαρά και ευχαρίστηση αποδέχτηκα την ευγενή πρόσκληση του Προέδρου του Ιεραποστολικού Συνδέσμου Αγίου Κοσμά του Ετωλού, κυρίου Γεωργίου Ασλανίδη, να έλθω στην όμορφη Θεσσαλονίκη και να συμμετάσχω στο 20ετές μνημόσυνο για τον Ιεραπόστολο Πατέρα Κοσμά Γρηγοριάτη. Θα έλεγα ότι και με πολλή συγκίνηση βρίσκομαι σήμερα στην Θεσσαλονίκη, γιατί ο πατήρ Κοσμάς δεν υπήρξε μόνο Ιεραπόστολος στα μέρη της Αφρικής, αλλά συνεχίζει να είναι Ιεραπόστολος και να βοηθά όλους εκείνους οι οποίοι προσφέρουν ιεραποστολικά στον αμπελώνα του Κυρίου, όπου και αν βρίσκονται και εργάζονται ιεραποστολικά σε αυτόν εδώ τον πλανήτη, τη γειτονιά που λέγεται Γη. Έρχομαι από το μακρινό Χονγκ Κονγκ και βρίσκομαι σήμερα εδώ στη Θεσσαλονίκη. Και η αλήθεια είναι ότι προσωπικά δεν είχα την ευλογία να γνωρίσω τον πατέρα Κοσμά. Τον γνώρισα μέσα από κείμενα και μέσα από φωτογραφίες, από δημοσιεύματα και του Ιεραποστολικού Συλλόγου, του Συνδέσμου Αγίου Κοσμά του Ετωλού, αλλά και από τα διάφορα περιοδικά που κυκλοφορούν και μεταφέρουν το μήνυμα του Ιεραποστολικού έργου από τις διάφορες γωνιές της γης. Και η αλήθεια είναι ότι από την πρώτη στιγμή που διάβασα αυτά τα κείμενα που αναφέρονται στη ζωή, στο πρόσωπο και στο ιεραποστολικό έργο και την προσφορά του πατρός Κοσμά, θεώρησα ότι ο πατήρ Κοσμάς, το πρόσωπό του, ήταν για μένα μία αποκάλυψη και ένα δώρο Θεού. Ομολογώ ότι στην βιβλιοθήκη μου, στο γραφείο μου στο Χονγκ Κονγκ, τα κείμενα που έχουν σχέση με τον πατέρα Κοσμά έχουν μία περίοπτη θέση και αποτελούν για εμένα σημείο αναφοράς. Και το λέγω αυτό γιατί η Ιερά Μητρόπολης Χονγκ Κονγκ, που ιδρύθηκε με τη φροντίδα του Οικουμενικού Πατριαρχείου, έχει έδρα το Χονγκ Κονγκ και κάτω από την πνευματική της ευθύνη και μέριμνα καλύπτει 23 χώρες της Νοτιοανατολικής Ασίας. Διαφορετικοί λαοί, διαφορετικές νοοτροπίες, ξεκινώντας από τους Κινέζους, τους Φιλιππινέζους και φτάνοντας μέχρι τους Ινδονήσιους, τους Ινδούς, τους Πακιστανούς και τους Αφγανούς. Λαοί, όπως καταλαβαίνετε, με διαφορετικό πολιτισμό, διαφορετική κουλτούρα και, όπως είναι φυσικό, διαφορετικά και ποικιλόμορφα προβλήματα. Για έναν ο οποίος θέλει να δουλέψει και να εργαστεί ιεραποστολικά στις χώρες αυτές, χρειάζεται ένα σημείο αναφοράς. Χρειάζεται, θα έλεγα, ένας οδηγός για να μπορέσει να βρει λύσεις, για να μπορέσει να βρει απαντήσεις στα προβλήματα τα οποία καθημερινά αντιμετωπίζει. Και τα κείμενα τα οποία αναφέρονται στο έργο και την ζωή του πατρός Κοσμά είναι αυτό το οποίο είπα και προηγουμένως. Ένα σημείο αναφοράς, θα έλεγα, όπως λένε οι μαθητές στα σχολεία, ένα εύκολο λυσάρι για να λύσεις τα προβλήματά σου. Και τούτο γιατί ο πατήρ Κοσμάς ασχολήθηκε με κάθε πτυχή του ιεραποστολικού και φιλανθρωπικού έργου. Ίσως στην αρχή εκεί στο Ζαΐρ. Και κάποιος ίσως θεωρήσει ότι αντιμετώπισε τα προβλήματα μιας συγκεκριμένης ομάδας ανθρώπων σε μια συγκεκριμένη περιοχή της Αφρικής. Και όμως τα προβλήματα τα οποία αντιμετώπισε είναι κοινά για όλους τους Ιεραποστόλους. Υπήρξε ένας σύγχρονος Ιεραπόστολος στους σύγχρονους καιρούς τους οποίους και εμείς ζούμε. Γι' αυτό και η βοήθειά του είναι πολύτιμη. Συνειδητοποιώ ότι αντιμετωπίσε τα ίδια προβλήματα που και εμείς καθημερινά βλέπουμε στον χώρο της δικής μας ιεραποστολικής ευθύνης. Βλέπουμε ότι καθημερινά μπορεί να προσφέρει τις απαντήσεις που εκείνος έδωσε στα δικά του προβλήματα, να τις προσφέρει γενναιόδωρα και απλόχερα σαν απαντήσεις και στα δικά μας προβλήματα, ώστε να μπορέσουμε και εμείς με τη δική του αυτή η γενναιόδωρη προσφορά να αντιμετωπίσουμε τις καταστάσεις και να βοηθήσουμε το ιεραποστολικό μας έργο. Γι' αυτό και θεωρώ ότι ο πατήρ Κοσμάς δεν υπήρξε απλά Ιεραπόστολος, αλλά συνεχίζει
να είναι ιεραπόστολος και να δουλεύει και να εργάζεται ιεραποστολικά, όχι πλέον μόνο στο κλιμάκιο του Ζαΐρ στην Αφρική, αλλά σε όλα τα ιεραποστολικά κλιμάκια που αυτή τη στιγμή με τη χάρη του Θεού δραστηριοποιούνται σε ολόκληρο τον κόσμο. Πιστεύω πραγματικά αυτό το οποίο διδάσκει η Εκκλησία μας. Όταν ένας ευσεβής χριστιανός απέρχεται από αυτόν τον κόσμο και πηγαίνει πλέον κοντά στον Κύριό μας, δεν ζει απλά την παραδείσια μακαριότητα, αλλά συμμετέχει σε αυτό το ευχαριστιακό πανηγύρι, σε αυτήν την επουράνια Θεία Λειτουργία που τελεί ως Μέγας Αρχιερέας ο ίδιος ο Κύριος μας. Πολύ περισσότερο όταν αυτός ο απερχόμενος χριστιανός είναι κληρικός και είναι ένας ιεραπόστολος ο οποίος θυσίασε τη ζωή του στο έργο της ιεραποστολής, της φιλανθρωπίας, της προσφοράς, του κηρύγματος του Ευαγγελίου, παρεδρεύει στο επουράνιο θυσιαστήριο και συλλειτουργεί με τον Κύριό μας. Άρα έχει μεγαλύτερη παρησία, άρα μπορεί πλέον με την προσευχή του να μας βοηθήσει πολύ περισσότερο και αυτός να είναι ο πρεσβευτής μας, όλων εμάς οι οποίοι με τη χάρη του Θεού προσφέρουμε το δικό μας ταπεινό λιθαράκι σε αυτόν τον τομέα της Ιεραποστολής, να είναι και ο δικός μας πρεσβευτής στο επουράνιο θυσιαστήριο. Γι' αυτό και βρίσκομαι εδώ. Όχι για να κάνουμε απλά την χάρη στον αγαπητό Κύριο Γεώργιο Ασλανίδη, ο οποίος μας προσκάλεσε, αλλά για να προσευχηθούμε για την ψυχή του πατέρα Κοσμά και θα έλεγα να ωφεληθούμε μέσα από αυτήν την δική μας προσευχή, ζητώντας την δική του πλέον παρησία και μεσητεία κοντά στον Θεό, ώστε αυτός να οικετεύει τον Θεό, να μας δίνει δύναμη, να μας δίνει κουράγιο, να μας δίνει ελπίδα, αλλά και να μας διδάσκει για να συνεχίζουμε αυτό το έργο της Ιεραποστολής, τουλάχιστον από τη δική μου ταπεινή πλευρά, στην Άπο Ανατολή, στα μέρη αυτά της Νοτιοανατολικής Ασίας, όπου πραγματικά για πρώτη φορά ακούγεται το ζωντανό και ελπιδοφόρο μήνυμα της Ορθοδοξίας και το φως του Ευαγγελίου του Χριστού ανάβει σαν ταπεινή φλόγα σε αυτά τα μέρη που ακόμα βρίσκονται κάτω από το σκοτάδι της άγνοιας και της απιστίας. Ευχόμαστε και προσευχόμαστε αυτή η μεσητεία του Πατρός Κοσμά να μας συνοδεύει όλες τις ημέρες της ζωής μας και να αξιωθούμε και εμείς, να τον μιμηθούμε, να τον έχουμε ως πρότυπο της ιεραποστολικής μας δραστηριότητας και όταν μας αξιώσει ο Θεός και εμείς να απέλθουμε από αυτήν τη ζωή, να τον συναντήσουμε στο επουράνιο θυσιαστήριο και εκεί πραγματικά να προσκυνήσουμε και να ασπαστούμε το αγιασμένο χέρι του και να λάβουμε την ευχή του που ξέρουμε ότι τώρα εδώ στην επίγεια εργασία μας συνοδεύει. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Ασλανίδη για την πρόσκλησή του, τον Ιεραποστολικό Σύνδεσμο Άγιος Κοσμάς που μας έδωσε αυτήν την όμορφη ευκαιρία μαζί με άλλους αρχιερείς, ιεραποστόλους που εργάζονται και προσφέρουν τον εαυτό τους καθημερινά στο χώρο της Ιεραποστολής, να συναθριστούμε, να συμπροσευχηθούμε και να συμπνευματιστούμε και να λάβουμε έτσι αυτήν την ευχή και τη χάρη από το έργο του Πατρός Κοσμά. Ευχαριστώ πολύ. Στον τομέα της ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης, ο πατήρ Κοσμάς θεώρησε πρωτίστως να κτίσει ένα μικρό ιατρείο στον περιφραγμένο χώρο του Αγίου Νεκταρίου, όπου είναι και το οικοτροφείο των κοριτσιών. Δεν μπορούσε να διαφορεί για τα οξυμένα κοινωνικά προβλήματα υγείας των Αφρικανών, ιδιαίτερα όμως των Ορθοδόξων αδελφών μας. Τον συγκλώνιζε η μεγάλη θνησιμότητα των παιδιών από την ασιτεία και τις μολυσματικές ασθένειες. Φάρμακα που στέλνονταν από την Ελλάδα διανέμονταν σε καθημερινή βάση σε δεκάδες ασθενείς. Με προτεργάτη την δόκιμη τότε και σήμερα μοναχή ξένη, πτυχιούχο νοσοκόμα, εφήρμοσε πρόγραμμα ομαδικών εμβολιασμών στους εργάτες και τα παιδιά του οικοτροφείου. Εδώ βλέπουμε την αδελφή ξένη με την βοήθεια των κοριτσιών του οικοτροφείου να εμβολιάζουν τους εργάτες της φάρμας.
Στις περιοδίες του, όταν έβρισκε ασθενείς, τους έφερνε μαζί του στην Ιεραποστολή. Καλούσε τον ιατρό και τους εξέταζε. Εάν ήταν σοβαρό το πρόβλημα, τους πήγαινε στο νοσοκομείο. Μετά τους κρατούσε λίγες μέρες για ανάρρωση στην Ιεραποστολή και κατόπιν τους έστελνε στα σπίτια τους. Πολύ συχνά ο πατήρ Κοσμάς επισκεπτόταν τις φυλακές της πόλεως και το λεπροκομείο. Είχε εφαρμόσει ένα πρόγραμμα σε συνεργασία με τις γυναίκες της Ερανικής Επιτροπής της Ιεραποστολής να μεταφέρει και να διανέμει στους κρατουμένους έτοιμη μαγειρεμένη τροφή. Σε επιστολή του τον Φεβρουάριο του 1982 έγραφε: «Μεγάλη παρηγοριά ελάβαιναν οι άνθρωποι των φυλακών της πόλεως, 200 άτομα. Τους πηγαίναμε φαγητά και ρούχα, φάρμακα και άλλα είδη. Αναλάβαμε να βοηθούμε όσους έχουν την ανάγκη μας. Εις ομιλία μου τους είπα: εις το εξής, όταν βρίσκεστε έξω να έρχεστε στην Ιεραποστολή να σας βοηθούμε και να μην επαναλαμβάνετε την παλιά σας ζωή. Έτσι φροντίζουμε και αυτούς τους αδελφούς μας. Ας είναι ευλογημένος ο Πανάγαθος που καθημερινώς μας ανοίγει νέες πόρτες και μας καθοδηγεί στο τι πρέπει να κάνουμε. για kusaidia kidogo bado kutoka ndani ya sclavage ya pagano ya idolo. Tena natuma sisi hapa ya kutosha mwele ndani ya mateso, kutosha ndani ya mijeri, kuleta akili kuangalia hili yako na familia yako. Ευρισκόμενο στην ωραία μας Θεσσαλονίκη, εκ μέρους του μακαριωτάτου Πάπα και Πατριάρχου Θεοδόρου και παρόντος και του εκπροσώπου του Προέδρου του Συλλόγου για την Εξωτερική Ιεραποστολή του Συλλόγου Αγίου Κοσμά του Αιτωλού, θα ήθελα να πω μερικές σκέψεις αναφορικώς για τον σπουδαίο εκείνο άνθρωπο του αγώνος, του καλού αγώνος της Ιεραποστολής, που όπως απεδείχθη εκ των πραγμάτων είναι το είδαλμά μας, το πρότυπό μας, ο άνθρωπος της θυσίας, της προσφοράς και της ορθοδόξου πνευματικής ακτινοβολίας, που με τη θυσία του ελάμπρινε την Ορθοδοξία μας έτι περαιτέρων και μας δίδει την δυνατότητα και εμείς να αγωνιζόμεθα με το ίδιο ενδιαφέρον, με την ίδια αγωνιστική διάθεση, με βαθιά πίστη σε εκείνους τους ανθρώπους που διψούν και ζητούν κάπου να στηριχτούν αρχικώς στην πίστη των Χριστών, αλλά και καλύπτοντας τις διάφορες υλικές τους ανάγκες στην Αφρική, που όπως γνωρίζετε η Αφρική είναι ένας χώρος εντελώς πρωτόγονος, δύσκολος και πολύ φοβάμαι ότι για πολλά χρόνια θα συνεχιστεί να έχει την ίδια όψη. Ο πατήρ Κοσμάς ο Γρηγοριάτης παραμένει μέχρι τέλους κοντά μας το αγαπημένο εκείνο πρόσωπο που παρότι έφυγε από το ποιμνιόν του παραμένει ο πατέρας τους, παραμένει ο εμπνευστής τους, ο γιατρός τους, τόσο για τα προβλήματα της υγείας των όσο και για την ορθόδοξη πίστη που με το παράδειγμά του ενέπνευσε αυτούς οι οποίοι ζουν στις στερήσεις και στα διάφορα ποικίλα προβλήματα, και έδωσε την καλή μαρτυρία με τον τρόπο της ζωής του
και τελικά η καλή αυτή μαρτυρία έγινε μαρτύριο. Αφού μαρτυρικά βία και με πόνο πολύ έφυγε από τον κόσμο αυτόν τον απατεώνα. Αδελφοί μου, πρέπει να πω ότι η Ιεραποστολή είναι ένας τόπος αγώνας και αγωνίας. Το συμπέρασμα των όσων είπα προηγουμένως στηρίζεται στο γεγονός ότι οι Ιεραπόστολοι πρέπει να αντιγράφουν τη ζωή, το πρότυπο του ανθρώπου της θυσίας, του αγωνιστού της καλής στρατείας, όπως ήταν ο μακαριστός και αγωνιστής πατήρ Κοσμάς. Και τούτο διότι ενώ γνωρίζομαι ότι το να λιποταχθεί κανείς και να παραθεωρεί την πραγματικότητα σημαίνει ότι ή ζει εκτός πραγματικότητος ή δεν έχει πάρει στα σοβαρά αυτό που επιτελεί, είτε είναι στην Αφρική είτε είναι οπουδήποτε στον κόσμο. Βεβαίως ο πατήρ Κοσμάς ξανακατέβηκε στην Αφρική μετά την πρώτη γνωριμία του με το Ζαΐρ. Η δεύτερη κάθοδός του έμελε να είναι και η πλέον παραγωγική. Αφού κατά το υπόλοιπο της ζωής του αφιερώθηκε ψυχή και σώματι στον Ευαγγελισμό των εθνών, μοχθών, κηρύττων, κατηχών και ιερουργών, βαπτίζων και αγαθοεργών μέχρι του αδοκίτου βίου του θανάτου του. Ας μου επιτραπεί να σταθώ και σε ένα δεύτερο σημείο της ζωής του και συγκεκριμένα στη μαρτυρία του που έμελε να γίνει μαρτύριο. Εάν σήμερα ο πατήρ Κοσμάς διατηρείται στις συνειδήσεις όλων μας ως ένας εκολαπτώμενος Άγιος, τούτο οφείλεται στην καθαρότητα του βίου του και στην προσήλωσή του στις αρχές του Ευαγγελίου, τις οποίες ως λίχνος φαϊνός μετέδωσε στα σκότη. Όσοι νομίζουν ότι οι Αφρικανοί αδερφοί μας έχουν ανάγκη μονάχα της κατηχήσεως, του Ιερού Βαπτίσματος και της Θείας Ευχαριστίας, απατώνται ικτρά. Οι νεοφώτιστοι χριστιανοί έχουν άμεση ανάγκη από πρότυπα αγιότητος και αγάπης. Η Ιεραποστολή δεν τελειώνει με ένα κήρυγμα και κάποιες ομαδικές βαπτίσεις κάπου σε κάποιο μακρινό ποτάμι. Εκεί μόλις αρχίζει. Ο Ιεραπόστολος παραμένει μέχρι τελευταίας αναπνοής κοντά στις πτυχές που του εμπιστεύθηκε ο Θεός και μετουσιώνει με το παράδειγμά του σε πράξη όλα όσα κηρύττει στο ποιμνιό του. Εάν δεν δώσει ο ίδιος την καλή μαρτυρία ενώπιον του Θεού και ανθρώπων, τα λόγια και τα κηρύγματά του μοιάζουν πλέον ως άνευ ουσίας. Δεν πείθει το ποιμνιό με αποτέλεσμα σύντομα να τον εγκαταλείψει και μαζί να εγκαταλείψει και την Ορθόδοξη πίστη. Ας ευχηθούμε, αδελφοί μου, να είναι αιωνία η μνήμη του και όντως η Ορθόδοξη Εκκλησία να προβεί και σύντομα στην αγιοποίησή του, ώστε να αναγνωρίζεται ο καλός αγωνιστής στο χώρο τον Ορθόδοξο, όπως υπήρξε το είδαλμα, η προσωπικότης και η αγιοσύνη του τιμωμένου για τα 20 χρόνια της εκδημίας του πατρός Κοσμά του Γρηγοριάτη. Ήθελε να είναι αιωνία η μνήμη του. Ο πατήρ Κοσμάς, έχοντας ως πρότυπό του τον Ιεραπόστολο των Σκλάβων, τον Άγιο Κοσμά τον Αιτωλό, το όνομα του οποίου έφερε, προχώρησε στην κατασκευή δημοτικού σχολείου. Εδώ βλέπουμε τους εργάτες να τοποθετούν τα ξύλινα ψαλίδια για την σκεπή του σχολείου. Απότερος σκοπός του ήταν να κτίσει γυμνάσιο και λύκειο και στη συνέχεια μια αγροτική σχολή. Τα σχέδια και τους οραματισμούς του υλοποίησε ο διάδοχος του ιερομόναχος πατήρ Μελέτιος Γρηγοριάτης, ο οποίος ανέθεσε 2 χρόνια μετά την κοίμηση του πατρός Κοσμά την διεύθυνση του Δημοτικού Σχολείου και του Γυμνασίου εις την συνταξιούχο λυκειάρχην κυρία Ευτέρπη Ηλία από τον Πειραιά.
Ο πατήρ Κοσμάς ετώνιζε διαρκώς: όπου υπάρχουν πιστοί παρίσταται ανάγκη ιδρύσεως σχολείων για την επιμόρφωση ορθοδόξων παιδιών. Μέσα από αυτά θα αναδειχθούν τα αυριανά στελέχη της Εκκλησίας, οι καλοί πολίτες, γιατί όχι και οι ηγέτες του κράτους. Ήταν θέλημα Θεού να μην λειτουργήσει το δημοτικό σχολείο επί των ημερών του, αν και ήταν σχεδόν τελειωμένο. Λοιπόν, τελείωσε η περιοδία μας. Επιστρέφουν σήμερα οι αδελφές με τον κύριο Βασίλη στην Ελλάδα. Χαιρετώ σε όλους τους συγγενείς μου, γονείς και αδέρφια. Εμείς είμαστε καλά εδώ και συνεχίζουμε τον αγώνα στο μέτωπο. Τα υπόλοιπα τα έχουμε πει πιο μπροστά, για τον πατέρα, για την Φάμαρα και για όλα τα άλλα. Χαιρετισμούς σε όλους τους συγγενείς, το θείο Χάμπο, το Δημητράκη, τη Σοφία, τη γιαγιά είναι ακόμη στην Ελλάδα και όλους όσους ερωτάνε για μας. Χαίρετε. Παρασκευή 27 Ιανουαρίου 1989. Μετά την δύση του ηλίου έδισε για αυτήν τη ζωή ο ζηλωτής του Ευαγγελισμού των Αφρικανών, ο ιερομόναχος πατήρ Κοσμάς, για να ανατείλει στην ανέσπερη ημέρα της Βασιλείας του Θεού. Έληξε το ταξίδι του πατρός Κοσμά στην πολυστένακτη γη μας και στην Μαύρη Ήπειρο και άρχισε στην αιωνιότητα, στην μέλουσα πόλη, την ποθηνή πατρίδα. Το ταξίδι του στο Κολουέζι έληξε ευνίδια και θανατηφόρα λόγω αυτοκινητιστικού δυστυχήματος στο σημείο αυτό που βλέπουμε τώρα. Περίπου 55 χιλιόμετρα έξω από το Λουμπούμπασι, καθώς ο πατήρ Κοσμάς επέστρεφε στο Κολουέζι, ένα φορτηγό ερχόμενο από την αντίθετη κατεύθυνση εισέρχεται στο αντίθετο ρεύμα και συγκρούεται πλαγιομετωπικά με το Land Rover που οδηγούσε ο πατήρ Κοσμάς. Ο πατήρ Κοσμάς εκπνέει αμέσως, ενώ οι συνεπιβάτες του, ο Έλληνας πρόξενος κύριος Διονύσιος Κιβετός και ο ηθαγενής Μωυσής που ακολουθούσε πάντοτε στις περιοδίες τον πατέρα Κοσμά, σώζονται εκ θαύματος. Η ώρα είναι 8 και 10 το βράδυ. Το αίμα από τις πληγές του συμπαρασύρεται από την βροχή που πέφτει την ώρα αυτή και ποτίζει την Αφρικανική γη. Ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Κεντρώας Αφρικής κύριος Τιμόθεος, ευρισκόμενος εις την πρωτεύουσα του κράτους Κινσάσα, πληροφορείται το γεγονός και μετά από 2 ημέρες φτάνει στο Λουμπούμπασι αεροπορικός για να κυδεύσει τον πατέρα Κοσμά. 3 ημέρες η σωρός του πατρός Κοσμά παραμένει σε ειδικό θάλαμο του νοσοκομείου που χρησιμοποιείται για τις περιπτώσεις αυτές. Κατά θαυμαστό τρόπο όλοι προσέχουν ότι το σώμα του δεν παγώνει και διαρκώς τρέχει αίμα από τα τραύματά του μέχρι και την ώρα της ταφής. Δευτέρα 30 Ιανουαρίου, εορτή των 3 ιεραρχών. Η σωρός του πατρός Κοσμά μεταφέρθη από το νοσοκομείο στον Ιερό Ναό του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου. Δια να ψαλεί η νεκρόσιμος ακολουθία αμέσως μετά την Θεία Λειτουργία. Παρόντες είναι όλοι οι ομογενείς Έλληνες με τις οικογένειές τους, τα παιδιά του γυμνασίου, ο πρόξενος κύριος Κιβετός,
εκπρόσωποι της κυβερνήσεως του Ζαΐρ, οι τοπικές αρχές της πόλεως και πλήθος Ορθοδόξων Ιθαγενών. Μετά τις 12 το μεσημέρι, η σωρός του μακαριστού πατρός Κοσμά μεταφέρεται στο αεροδρόμιο, ώστε αεροπορικός να φτάσει σύντομα στο Κολουέζι. Η πόλη του Κολουέζι, έδρα της Ιεραποστολής, είναι βυθισμένη 3 μέρες τώρα στο πένθος. Περισσότερο από 2.000 Ορθόδοξοι Ιθαγενείς των γύρω περιοχών, αψηφώντας τα ξενύχτια, την πείνα και την ταλαιπωρία, συνοστίζονται γύρω από την εκκλησία του Αγίου Γεωργίου, δείγμα κι αυτό της αγάπης τους προς τον πνευματικό τους πατέρα που τους ανέστησε εν Χριστώ. Όλοι θέλουν να προσκυνήσουν το λείψανο του πατρός Κοσμά, το οποίο τίθεται για το σκοπό αυτό σε λαϊκό προσκύνημα. Το ευλογημένο σώμα του που δεν βρήκε ανάπαυση και ξεκούραση σε αυτή τη ζωή, τώρα θα αναπαυθεί μέσα στο προαύλιο της Ιεραποστολής. Ο φλογερός Ιεραπόστολος πατήρ Κοσμάς απεδείχθη θησαυρός ανεκτήμητος στα σπλάχνα της Αφρικής. Αγνός, ευαίσθητος, αλλά και δυναμικός, έγραφε προφητικά για τον εαυτό του. Το δώσιμο να είναι αληθινό, ολοκληρωτικό, δίχως κρατούμενα, με διάθεση αυτοθυσίας και αυταπαρνήσεως και με σκοπό να αφήσουμε τα κόκαλά μας μεταξύ των Ιθαγενών, επί του Ιεραποστολικού πεδίου. Η σωρός του πατρός Κοσμά μεταφέρεται για να ενταφιαστεί ακριβώς πίσω από το ιερό του ναού του Αγίου Γεωργίου. Ο Θεός των πνευμάτων και πάστα, τον θάνατο καταπατήσεως, τον διάβολο καταργήσεως και ζωή το κόσμο των εισάγων, αυτός τον ελάβος και την ψυχή του κεκειμένου δούλου σου, Κοσμά πρεσβυτέρου και μοναχού, αδελοχωρήσεις του κοιτάξουν από την εν τόπο φωτεινό, εν τόπο προερό, εν τόπο αναψύξης.
Ο πατήρ Κοσμάς έζησε ταπεινά, απλά, χωρίς διάθεση προβολής και έφυγε βίαια, όπως βιαστική και ασταμάτητη ήταν και η ζωή του. Ο τάφος του αποτελεί σήμερα σύμβολο αγάπης, θυσίας και προσφοράς. Το έργο του συνεχίζει επάξια ο ιερομόναχος πατήρ Μελέτιος Γρηγοριάδης, έχοντας ως συνεργάτες την μοναχή Θέκλα και την κυρία Θεανό Μουσδελεκίδου από την Έδεσα. Να ευχαριστήσω το Θεό που βρισκόμαστε εδώ, που ήρθαμε από τα πέρατα της γης σαν τους Αποστόλους για να βρεθούμε στο μνημόσυνο το 20ετές του πατρός Κοσμά, ένας άνθρωπος που πραγματικά αγάπησε το Θεό και απέδειξε ότι αξίζει κανείς να ζει για το Θεό και να μαρτυρεί για το Θεό, όπως μαρτύρησε και ο ίδιος με φρικτό θάνατο. Πρωτού πω κάποια πράγματα για τη ζωή του Παπακοσμά, θα ήθελα να πω το 1989-88, πρωτού φύγει από το μοναστήρι, ένα απόγευμα που διαβάζαμε την 9η ώρα και εγώ βρισκόμουν στον αριστερό κύκλο του μοναστηριού, ήρθε και με πλησίασε, είχε μάλιστα ένα μπλοκ στα χέρια του και μου λέει είπα στο γέροντα να έρθεις κάτω, να σε πάρω μαζί μου, αλλά αρνήθηκε και μου είπε μια άλλη φορά. Και του είπα, Παπακοσμά, άσε πάρε άλλος, εγώ δεν είμαι για κάτω. Όχι, όχι μου λέει, θα έρθεις λέει, μετά τον πατέρα Ιγνάτιο θα είσαι εσύ. Ας σου πω λέει και κάτι, ότι θα είσαι ο διάδοχός μου. Τι λες ευλογημένε λέω. Εγώ κάνω λέω λειτουργίες, πραγματικά είχα ενθουσιαστεί σε μια άλλη πρωτύτερη σύναξη που έκανε στην αδελφότητα και έλεγε για τον αγώνα που κάνει, για τα προβλήματα που είχε. Τόσο πολύ συγκινήθηκα που είχα ρωτήσει τον Γέροντα, θέλω να κάνω μερικές λειτουργίες του Παπακοσμά και δεν κάνεις μου λέει να τον βοηθήσεις. Όλα λοιπόν αυτά που μου είπε έγιναν πραγματικότητα και τα ανακαλώ πολλές φορές στη μνήμη μου και λέω να πάρει ευχή λέω. Ο Παπακοσμάς έφυγε και εγώ μπερδεύτηκα και παρέμενα στην Αφρική. Ήταν πραγματικά θαυμαστά όλα αυτά. Πολλές φορές όταν στην Ιεραποστολή, εκεί που είναι και ο τάφος του, στον Άγιο Γεώργιο, και όταν έχω πολλές φορές στεναχώριας, πάω και στέκομαι μπροστά στον τάφο του και λέω τι με έκανες Παπακοσμά, με μπέρδεψες άσχημα. Γι' αυτό λέω σε παρακαλώ να με βοηθήσεις να μου δίνεις και λύσεις. Τα λέω και φεύγω, δεν τα κρατάω κομπόδημα. Αδερφοί μου, δεν ξέρω οι προσευχές του, ο Πανάγαθος Θεός τα φέρνει έτσι τα πράγματα που δίνονται λύσεις αυτόματα και πραγματικά δοξάζω το Θεό που παρά τις δυσκολίες συνεχίζουμε το έργο. Ο Παπακοσμάς ήταν ένας άνθρωπος γενναίος, ήταν άνθρωπος εμπνευστής και γι' αυτό μας εμπνέει σήμερα και ο Παπακοσμάς με την ζωή του, με το μαρτύριό του. Προπάντων είχε ένα ανδρισμό μέσα του. Ξεπεδούσε, η πίεση του ήταν τόσο δυνατή, ακράτητη, που πραγματικά σήμερα όλοι και στο Κολοέζι αλλά και στην ευρύτερη περιοχή της Κατάγκας μιλούν για τον Παπακοσμά. Όταν περνώ πολλές φορές, έχω 20 χρόνια, φωνάζουν Παπακοσμά, Παπακοσμά. Λέω είμαι Παπαμελέτης, δεν είμαι Παπακοσμάς. Αλλά οι άνθρωποι τον είχαν αγαπήσει τόσο πολύ και τον αγαπούν ακόμα και ξέρετε όταν κάναμε βαφτίσεις πάρα πολλά ονόματα τα βγάζουν από μόνοι τους παρακαλώ, έρχονται και τα δηλώνουν και τα λένε Παπακοσμάς. Πολλοί έχουν να πούν τι έκανε ο Παπακοσμάς, πώς το σε βοήθησε ο Παπακοσμάς, τι έκανε ο Παπακοσμάς για αυτούς. Οι ιερείς μας, αυτοί οι λίγοι που έχουν μείνει από τον Παπακοσμά, τώρα είναι μόνο 5 τον αριθμό, διότι μερικοί έχουν κοιμηθεί. Πραγματικά αυτοί έχουν να ομολογήσουν και να πούμε πολλά για τον Παπακοσμά. Εγώ ένα θέλω να πω για τον Παπακοσμά, ότι είχε βαθιά πίστη στο Θεό, πίστευε στην Ιεραποστολή, πιστεύω ότι προσπαθούσε να γίνει Αφρικανός, διότι δεν ξέρω αν πρέπει να το πω Άγιοι αδελφοί, εμείς οι Ιεραπόστολοι, εγώ τουλάχιστον έχω ένα πρόβλημα, λέω αγγίζομαι τις καρδιές των ανθρώπων αυτών των Αφρικανών, διότι
πρέπει να έχουμε πολλή ταπείνωση, πολλή αγάπη για να μπορούμε να καταλαβαίνουμε τα προβλήματα αυτών των ανθρώπων, αλλά και προπάντων να μπορούμε να πιάνουμε και τα μηνύματα από αυτούς τους ανθρώπους. Ο Παπακοσμάς έμπαινε μέσα στα σπίτια τους, μιλούσε μαζί τους, έτρωγε μαζί τους, συμπορευόταν μαζί τους, με τους μεγάλους ήταν μεγάλος, με τους μικρούς ήταν μικρός. Τα παιδιά του οικοτροφείου ποτέ έχουν πολλά πράγματα μου διηγήθηκαν. Γι' αυτό και πολλές φορές εμφανίζεται και ο Παπακοσμάς, ξέρετε. Και στον ύπνο τους λέει κάποια πράγματα και δεν είναι άνθρωποι, μπορώ να πω, νευρωτικοί, ψυχοπαθείς, αλλά είναι άνθρωποι πολύ σωστοί και καλοί και οικογενειάρχες, και αυτό νομίζω ότι ο Παπακοσμάς τους βοηθάει στην πνευματική του ζωή. Ένα άλλο που έκανε ο Παπακοσμάς νομίζω είναι ότι έμαθε στους ιερείς και στον κόσμο να ζουν λειτουργικά. Αλλά δεν θα ήθελα να πω περισσότερο, να μην σας κουράζω. Αν θέλει ο Άγιος Πρωτοσύγγελος να ερωτήσει κάτι που δείχνει ενδιαφέρον, ευχαρίστως. Εγώ τον πατέρα Κοσμά τον Γρηγοριάτη τον γνώρισα το 1988 στο μοναστήρι του Γρηγορίου και έτυχε να πάρω την ευλογία του λαϊκός τότε. Μου έκανε εντύπωση, ο άνθρωπος αυτός μου έδωσε την εντύπωση ότι είχε ξεμπερδέψει από κάθε είδους εσωτερική σύγκρουση. Είχε μια πολύ μεγάλη ησυχία επάνω του, αυτό απέπνεε, και μια μεγάλη γλυκύτητα και πραότητα. Να μας πείτε λίγο έτσι για το πράγμα του χαρακτήρος του, για την ησυχία του, την εσωτερική του ησυχία. Ναι. Τώρα μου φαίνεται λίγο σε αντίθεση. Ο Παπακοσμάς ήταν ένας ορμητικός άνθρωπος. Το απ' έξω. Ναι. Τώρα μου φαίνεται την εξής εικόνα, ότι όταν επέστρεψε από το μοναστήρι, μου λένε στην πρώτη λειτουργία που λειτουργήσε στο Κολοέζι, βγήκε στο ιερό και είπε: αδερφοί, ξέρετε ότι αρχίζουμε τη ζωή μας και κάποτε τελειώνει η ζωή μας. Δεν ξέρουμε τι μας επιφυλάσσει ο καθένα ο Θεός. Και είπε: αν σας στεναχώρησα, αν κάποιος σας επίκρανα για λόγους τους οποίους καλός κακός εγώ σας είτε σας πίκρα είτε σας στεναχώρησα, σας ζητώ συγγνώμη. Και έπεσε, λέει, μπρούμητα στην ωραία πύλη και ζητούσε συγγνώμη. Και τότε άρχισε να φωνάζουν οι ηθαγενείς: όχι, λέει, δεν μας έκανες κάτι κακό. Τον αντίο, λέει, μας ευεργετείς και μας οφείλεις κάθε μέρα, Παπακοσμά. Γιατί το κάνεις αυτό το πράγμα? Ναι. Πράγμα που δείχνει αυτό που λέτε, ότι είχε ταπείνωση και εσωτερική ειρήνη. Ένα άλλο δεύτερο και πάλι, ότι που το λένε όλοι οι ηθαγενείς, και οι ηθαγενείς αλλά προπάντων οι Έλληνες, οι λουμπομπασιώτες, οι οποίοι βρίσκονται και τώρα και αυτοί που έχουν επιστρέψει στην Ελλάδα, ότι την ημέρα εκείνη ο πατήρ Κοσμάς ήταν ένας άλλος άνθρωπος. Ένας άνθρωπος με πολύ χαρά, με πολύ έτσι αγάπη. Πήγαινε το πρωί επισκέπτος στα μαγαζιά τους, στα σπίτια τους, χαιρετούσε, τους έλεγε ότι θα φύγω το απόγευμα. Και οι ίδιοι το επαναλαμβάνανε και τον λέγανε: Παπακοσμά, μην ξεκινάς να φύγεις νύχτα, γίνονται τόσα. Όχι, όχι, εγώ θα φύγω, θα πάω, γιατί έχω και πρέπει να κάνω και κάποιες δουλειές καθοδόν και πρέπει να πάω και στο Λυκάσι. Δηλαδή, σαν να προγνώριζε το θάνατό του. Δηλαδή και ο Θεός, ας πούμε, με το μαρτυρικό θάνατο αυτό, ναι, νομίζω ότι ο Θεός τον ελέησε και πραγματικά είναι πηγή έμπνευσης, και πάλι το λέω όπως το είπε ο Άγιος Ατίστης, ο Παπακοσμάς. Γι' αυτό και τώρα λοιπόν ο σύλλογος εδώ πέρα με τη βοήθειά του κτίζουμε εκκλησία, σχολείο, πρεσβυτέριο, ιατρείο. Κάνουμε κάποιες εγκαταστάσεις εκεί πέρα και πιστεύω για αυτό το κέντρο να γίνει πραγματικά πηγή έμπνευσης για τους ίδιους τους Αφρικανούς εκεί πέρα. Διαβάζοντας τις επιστολές του Αγίου Κοσμά προς τον γέροντά σας, τον Αρχιμανδρίτη Γεώργιο, βλέπουμε τον αγώνα τον εσωτερικό που έκανε κυρίως στην προσευχή. Αυτό που τόνισε ο Άγιος Χιαστήτης, ότι υπήρχε δηλαδή και η κρυφή, η αθέατη όψη των πραγμάτων, και μία από αυτές τις όψεις είναι η ζωή της βαθιάς προσευχής. Έγραφε σε κάποια επιστολή πόσο πολύ κουραζότανε τη νύχτα λόγω της ζέστης και των εντόμων να συγκεντρώσει το νου του. Και ζήταγε οδηγίες από τον γέροντα. Τι να κάνω, γέροντα, για να μπορώ να δω τον Κυρίο σου Χριστελέσσομαι. Δεν μπορώ. Έχω δύσπνοια, η νύχτα, ζέστη κτλ. Θέλω να μας τονίσετε λίγο και αυτή του την όψη. Κοιτάξτε να δείτε. Όταν κατέβηκα κάτω στο Κονγκό, στα 40 βασικά ήμουνα εκεί πέρα,
και άρχισα να ακούω κάποια πράγματα από τους ίδιους τους ηθαγενείς, έμεινα έκπληκτος. Δηλαδή, έβλεπα ένα άλλον Παπακοσμά στο μοναστήρι, ένα δραστήριο άνθρωπο, ένα ορμητικό άνθρωπο, ο οποίος σε όλες τις δουλειές ήταν τόσο εκφραστικός και τολμηρός, και όταν πήγα κάτω και μου λέγανε τις λειτουργίες τις νυχτερινές που έκανε κάθε ημέρα, τους εξορκισμούς που διάβαζε, που πήγαινε και λειτουργούσε στα χωριά τα διπλανά τις νύχτες και με την προσευχή που έκανε. Μάλιστα είχε ένα ηθαγενή, Δανιήλ, ο οποίος σήμερα βρίσκεται στην Κισάσα, δεν είναι κοντά μας, ο οποίος έμενε στο διπλανό δωμάτιο και μια φορά μου λέει, μα τι άνθρωπος ήταν αυτός ο Παπακοσμάς, μα δεν κοιμότανε τη νύχτα? Γιατί λέω δεν κοιμότανε, άνθρωπος δεν είχε ανάγκη να ησυχάσει? Μα τι να σας πω, λέει, πήγαινε 10 η ώρα το βράδυ, λέει, στις 2, στις 1 ήταν στο πόδι να πάει να λειτουργήσει, να κάνει προσευχή, και έλεγα, μα τι είναι αυτός ο άνθρωπος, άγγελος είναι, λέει, Άγιος είναι? Απορούσε, τον έβλεπε μετά στις δουλειές να φωνάζει, να κάνει, και δηλαδή τους κατέπληκτε με την όλη του συμπεριφορά. Πραγματικά ήταν, εγώ νομίζω είχε αγωνιστεί, είχε καθαρθεί και ο Θεός τον πήρε στην κατάλληλη στιγμή. Και με όλα αυτά που έλεγε στους ηθαγενείς, ότι που τους χαιρετούσε, μάλιστα διάβαζε, λέει, τους λόγους του Αγίου Χριστού Περιοσύνης στους 5 ιερείς που άφησε στο Λουμπουμπάσι, και τους έλεγε να είστε αγαπημένοι μεταξύ σας. Αυτό δεν είναι ένδειξη ότι ο Θεός τον προετοίμαζε να τον πάρει και άφηνε κάποιες συμβουλές, κάποιες παρακαταθήκες? Κάποτε είχε πάει ο Παπακοσμάς να λειτουργήσει σε ένα χωριό Μεσοκατάντα, ναι, και του έλεγε εκεί ο σεφ του χωριού, ο πρόεδρος του χωριού, Παπακοσμά, τι τους κάνεις εσύ τους χριστιανούς σου? Λέει, τι τους κάνω? Είπε από μέσα μου, λέει, μόνο μάγια δεν τους κάνω. Αυτό, λέει, τον εκέντρισε, έτσι από την περιέργεια, και λέει, για πες μου, λέει, γιατί, τι έχουν οι χριστιανοί μας? Ναι, ήθελε να τον κεντρήσει, να εκφραστεί ο σεφ του χωριού, και λέει, είναι οι πιο πρόθυμοι, οι πιο υπάκοοι, οι πιο εργατικοί. Γι' αυτό, λέει, βλέπεις πως ήρθαν, λέει, να βαπτιστούν στην εκκλησία σας. Και ο σεφ αυτός έγινε χριστιανός κατόπιν. Ναι. Το παράδειγμα. Ναι, πραγματικά. Ναι. Με τις ευλογίες του Κυρίου μας, η Ορθοδοξία έριξε βαθιά τις ρίζες της στην Αφρικανική γη. Ο ευνίδιος θάνατος του πατρός Κοσμά λειτουργήσε αφυπνιστικά για πολλές συνειδήσεις. Στην Ελλάδα και το εξωτερικό οι φίλοι της εξωτερικής Ιεραποστολής πολλαπλασιάστηκαν. Ιδρύθηκαν νέα ιεραποστολικά σωματεία και ανεδείχθησαν μεγάλοι ευεργέτες. Ο πατήρ Κοσμάς ξέγραψε τον εαυτό του ευαγγελιζόμενος τον Χριστό στην Αφρική. Τον έγραψε ήδη η Εκκλησία στο ιεραποστολικό της Μητρώων σαν φωτιστή του λαού του Ζαΐρ. Η μνήμη του ας είναι αιωνία. Η θυσία του πατρός Κοσμά είναι ένας φάρος, ένας οδηγός για τους σημερινούς ιεραποστόλους μας. Αξίζει να τον τιμήσουμε. Κάνουμε λοιπόν έκκληση στην αγάπη σας, να βρεθείτε αύριο μαζί μας, να συλλειτουργηθούμε, να προσευχηθούμε για την ανάπαυση της ψυχής του και για την ευόδοση του έργου της εξωτερικής ιεραποστολής. Σας ευχαριστούμε.
άλλη διάσταση.